Από τη Ρουμανία, οι ηγέτες του ΝΑΤΟ δεσμεύτηκαν να συνεχίσουν την υποστήριξη προς το Κίεβο. Κορυφαία προτεραιότητα είναι η ενίσχυση της αεράμυνας της Ουκρανίας, αλλά και η αποστολή επιπλέον βοήθεια σε καύσιμα, ιατρικές προμήθειες, χειμερινό εξοπλισμό και συστήματα αναχέτησης drones. Το μήνυμα από όλους τους συμμάχους είναι ότι πρέπει να κάνουμε περισσότερα, τόσο για να βοηθήσουμε την Ουκρανία να επιδιορθώσει τις κατεστραμμένες κρίσιμες υποδομές, όπως τα δίκτυα ηλεκτρισμού, νερού και φυσικού αερίου, αλλά και για να αντιμετωπίσουμε τις ίδιες τις επιθέσεις, παρέχοντας περισσότερα συστήματα αεράμυνας. Αυτό συνεπάγεται περισσότερα οπλικά συστήματα αεράμυνας, αλλά και να διασφαλιστεί ότι λειτουργούν τα συστήματα που είχαν ήδη παρασχεθεί και πολλά από αυτά ήταν στην πραγματικότητα σύγχρονα συστήματα αεράμυνας προτύπων του ΝΑΤΟ, συμπεριλαμβανομένων των ΝΑΣΑΜΣ και άλλων. Στη διήμερη διάσκεψη, οι Ηνωμένες Πολιτείες αναμένεται να ανακοινώσουν ένα σημαντικό πακέτο βοήθειας για την αποκατάσταση του ενεργειακού δικτύου της Ουκρανίας.